Για όσους ήρθαν για τη συνταγή, το ψωμί θέλει αλεύρι, νερό και μαγιά. Πάμε με τους υπόλοιπους τώρα. Κάθε φορά που δαγκώνουμε μια φέτα ψωμί, έχει μια πίκρα από ροζιασμένα δάχτυλα. Κάθε μπουκιά έχει γεύση από χώμα, ιδρωμένα μέτωπα και δουλειά ήλιο με ήλιο. Θέλει άδεια κουτάκια μπύρα στη θέση του συνοδηγού και αεπνίες σε τιμόνια με ραδιοφωνικές εκπομπές που δέχονται κλήσεις. Αλλιώς τα σιτάρια δεν φτάνουν στους μήλους και ο καρπός τους δεν θα γίνει αλεύρι. Θέλει μαυρισμένες φάτσες και πυρωμένα χέρια στο πόστο, γιατί χωρίς βενζίνα τα καράβια δεν πάνε. Ούτε πηγαίνουν τα βαπόρια στην τύχη χωρίς ναύτες που τη στεριά δεν γνωρίζουν. Πρέπει το νερό να τρέχει στα βλάκια, άρα εργάτες να σκάβουν με τσάπες και κλακαρτζίδες να μανουβράρουν για ώρες, ώστε να έχει μια φέτα μέσα στο πιάτο. Θέλει φουρνάρισα να ξυπνάει στις 3 και με τα χέρια να πλάσει τις ζύμες, και όταν τα καρβέλια φουσκώσουν στη στόφα, με μεράκι να καίει ολόκληρη στο καμίνι που λέγεται φούρνος. Το μόνο που δεν χρειάζεται το ψωμί για να γίνει, το μόνο που στη συνταγή δεν βγάζει νόημα να το βάλεις, το μόνο που δεν θα λείψει παρά μόνο στο τίμημα, είναι τα αφεντικά.